Πάμε. Κυρίες και κύριοι, θα σας δείξουμε το πρώτο πείραμά μας με το νερό. Θα χρειαστούμε ένα πλαστικό διαφανές ποτηράκι, λίγο λάδι, λίγο νερό και ένα φυλάκι από σουβλάκι. Παίρνουμε το πλαστικό ποτηράκι, ρίχνουμε λίγο νερό μέχρι τη μέση, τι νομίζεις ότι θα γίνει εάν ρίξουμε και λάδι μέσα? Το λάδι θα μείνει στον πάτο, θα ανακατευτεί με το νερό ή θα ανεβεί στην επιφάνεια? Για να δούμε. Το πείραμά μας δείχνει ότι το λάδι ήταν πολύ ελαφρύ και ανέβηκε πάνω στην επιφάνεια. Είσαι έξυπνη εσύ. Για να κάνουμε ένα πιο δύσκολο τώρα. Τι νομίζεις ότι θα γίνει εάν ανακατέψουμε με το ξυλάκι από σουβλάκι το λάδι? Θα ανακατευτεί, θα μείνει κάτω ή θα μείνει στην επιφάνεια? Για να δούμε. Μένει στην επιφάνεια, δεν κατέβηκε κάτω. Γιατί είναι τόσο ελαφρύ το λάδι που ό,τι και αν κάνει θα μείνει στην επιφάνεια. Δηλαδή